Ξύνουμε τα χείλια μας. Σκάσε αυτοκίνητα. Τώρα πήγαινε εκεί, ρε. Ρίξε βόμβες στο δρόμο. Ω, τεινάχτηκε φίλε. Ω φίλε, μας φωνάζουν ενισχύσεις. Ας φωνάξουν και τη μάνα τους και τον πατέρα τους και το σόι τους. Με αυτό θα κάνουνε. Τους βρωμιάριδες. Μας έχουν σπάσει πολύ τα νεύρα φίλε μου. Αλλά εμείς θα τους ξεφύγουμε. Πυροβόλα, ρε. Αυτό το παιχνίδι είναι πολύ εκνευριστική. Θα σε χάσουν. Δεν με χάνουνε ρε, μην αγχώνεσαι. Να αγχώνεσαι ρε. Ήδη, να, κοίτα βλέπεις, ήρθε και το ελικόπτερο. Χαχά. Σηκώ βρε μαλάκα. Σηκώ μην πέφτεις. Αρχίδι. Ελπίζω αυτό να το γράψεις, Ναι. Δεν θα με πιάσετε ποτέ. Πούντι, ατί. Τι ρε μάγκες, γιατί φεύγετε? Χοχοχοχο. Ελπίζω να το γράψεις και αυτό φίλε. Ναι. Όλα τα γράφω, ρε. Ω, το έχω μας πειρά. Μα τι κάνετε ρε φίλε μου, τι κάνετε ρε, τι κάνετε. Τι κάνετε ρε. Εντάξει, αμίγες φίλε, έτσι. Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να γλιτώσεις? Φυσικά ρε φίλε. Μη μιλάς όμως δυνατά. Μπουμ, πάει ο φίλος μας. Τι είναι αυτό, ελικόπτερο? Κόπτερ. Πού το? Χελικόπτερ. Να. Ω, ξυστά. Όχι ξυστά. Σας βάρεθηκα όλους. Όλοι αυτοί οι σκοπευτές. Μπορεί να υπάρχουν και άλλοι, επειδή βλέπω ότι... Ακόμα δεν το έχουν πάρει αυτό το ρημαδιακό, το αστεράκι. Μπαζούκας. Φαίνεται τέλεια η έκρηξη. Έλα πια με πρίξατε. Κολοελικόπτερα. Θα είναι ελαττωματικό το μπατζούκα. Ωραία, φύγαμε. Τώρα φύγαμε. Λοιπόν, φίλοι μας, 5 αστεράκια. Με κόπο και υδρότα το καταφέραμε να το κάνουμε. Έλα βρε μαλάκα. Μην κολλάς. Μπες. Χριστό, έλα πιάσει μου 2 λεμόνια για να δεν θα σκύψει σωστά.
Τώρα μπες κάτω. Ποιο ακόμα. Τι νομίζουν ότι θα σου κάνουν κάτι που πυροβολάνε. Να με τυλάξουν θέλουν δηλαδή. Μπες από κάτω ρε. Ποιο ακόμα. Έτσι φίλες και φίλοι, γλιτώνουμε από τα 5 αστέρια. Έξυπνε. Άμα αυτοί όμως δεν είναι τόσο προχωρημένοι και δεν έχουν αγοράσει την εταιρεία με το σκάφος. Α, ναι, παιδιά, χρειάζεται να αγοράσετε την εταιρεία με το σκάφος. Με το σκάφος χρειάζεται να αγοράσετε το λιμάνι. Αν καταφέρετε και αγοράσετε το λιμάνι εκεί πέρα, είστε μια χαρά, μπορείτε να γλιτώνετε από τα 5 αστέρια. Ή τέλος πάντων να βρείτε ένα βαθύ σκάφος. Να μπορέσετε. Ο τρόπος για να γλιτώσετε από τα 5 αστέρια είναι ένας, η θάλασσα. Είδατε, σιγά σιγά αρχίζουν και σβήνουν τα αστεράκια, φίλε. Δεν φαίνονται πολύ καλά. Φίλε, να σου πω, πώς το λέγανε ρε τον άλλο τον Καραγκιόζη ρε. Τον Κύπριο ρε που παίζει GTA και που είσαι καθυστερημένος. 2J. Ο 2J, ο βλάκας φίλε, φαντάζομαι σιγά μην το σκεφτόταν αυτό το πράγμα. Και έτσι φίλες και φίλοι, τι γλιτώσαμε από τα 5 αστέρια. Κοίτα, πεντακάθαρη. Λοιπόν, ώρα για τέλος. Και έτσι ξεφύγαμε από 5 αστέρια. Με θυσία, κόπο και υδρότας. Γεια σας. Σιγά τον υδρότα, Φίλε ρε φίλε. μας.